Καλημέρα σε όλους, είμαι η Λίλη από τους Almost Villagers και σήμερα, όπως σας είχα υποσχεθεί για όσοι παρακολουθούν το κανάλι, θα μαγειρέψουμε. Θα φτιάξουμε μελομακάρονα γιατί είναι Χριστούγεννα, χρόνια πολλά σε όλους, καλές γιορτές να έχετε και θα σας πάω μια βόλτα στην κουζίνα μου για να φτιάξουμε μαζί ωραία χριστουγεννιάτικα μελομακάρονα, γιατί είναι η παράδοση, γιατί τα αγαπάμε, γιατί τα τρώει ο άντρας μου, ο Ανδρέας, πάρα πολύ του αρέσουνε και ανυπομονεί να τα φτιάξω φέτος. Θα μου πείτε, ποια είσαι εσύ, τι κάνεις εδώ, γιατί μας μιλάς, γιατί θα μαγειρέψεις κτλ. Να πούμε δύο πράγματα για μας. Είμαστε η Λίλη και ο Ανδρέας και η Λίλη. Είμαστε οι Almost Villagers και έχουμε έρθει από την Αθήνα στη Μεσσηνία για να ζήσουμε μια ζωή λίγο πιο ήσυχη, λίγο πιο ήπια και να χαρούμε αυτό το πάρα πολύ όμορφο τόπο. Όπως βλέπετε είμαστε στην αυλή. Σήμερα είναι συνταγή των μελομακάρονων που θα φτιάξουμε. Έχει 3 εξαιρετικά μεσσηνιακά προϊόντα. Και παραπάνω θα μπορούσε, γιατί έχουν και άλλα πράγματα εδώ στην περιοχή, αλλά τα 3 είναι βασικά. Και ο λόγος που δεν έχουμε ξεκινήσει την κουζίνα και κρατάω αυτό εδώ το πραγματάκι μαζί μου, είναι γιατί για το ωραίο μελομακάρονο χρειάζεσαι χυμό πορτοκάλι και τι καλύτερο από ένα φρέσκο πορτοκάλι. Οπότε σας παίρνω μαζί μου και σας πάω στην πορτοκαλιά μας. Δεν ξέρω αν τη βλέπετε. Είναι γεμάτη πορτοκάλια, είναι μικρούλα. Έτσι, εγώ είμαι κοντή, να το ξέρετε αυτό. Αλλά είναι γεμάτη η φιλενάδα μου εδώ με πορτοκάλια και θα κόψω μερικά κατευθείαν από το δέντρο. Να ξέρετε, για να μην τραυματίζετε το πορτοκάλι, καλό είναι να το στρίβετε. Τώρα εγώ κρατάω κάμερες, προσπαθώ να κάνω. Λοιπόν, ωραία. Και το βάζω στο καλαθάκι μου και μαζεύω πορτοκαλάκια. Θα χρειαστούμε, νομίζω, 200 ml χυμό πορτοκάλι, τη φλούδα από το πορτοκάλι. Δεν ξέρω πότε θα φτάσει η τεχνολογία έτσι ώστε να μπορεί να μεταφέρει τα αρώματα, αλλά πραγματικά σας μιλάω, μυρίζουν εξαιρετικά. Για να μαζέψουμε μερικά ακόμα. Θα χρειαστώ περατέρ, μου φαίνεται. Ο κήπος είναι πάρα πολύ πράσινος με πράγματα. Τα φυτά έχουν μεγαλώσει κτλ. Και συνήθως καλούμε κάποιον άνθρωπο εδώ να μας βοηθήσει, διότι δεν έχουμε τα κατάλληλα εργαλεία, είμαστε σε ενίκιο. Οπότε δεν έχουμε επενδύσει ακόμα να πάρουμε τα σωστά χλωκοπτικά και τέτοια. Αλλά αυτή την περίοδο, όπως ξέρετε όλοι Μεσσηνία, 4 πορτοκαλάκια θα κόψω και με περιμένει εδώ το δέντρο για να κόψω και τα υπόλοιπα. Η Μεσσηνία αυτή την περίοδο, εκτός από εορταστική, είναι και στη φάση της ελιάς. Οπότε όλοι εδώ οι άνθρωποι, οι οποίοι ασχολούνται με τα αγροτικά, αυτή την περίοδο μαζεύουν λίτσες. Οπότε είναι αρκετά δύσκολο για μας να βρούμε κάποιον να μας καθαρίσει τον κήπο. Αλλά εντάξει, δεν πειράζει, ας μεγαλώσουν τα χορτάρια. Έχω βάλει και κάτι ντομάτες σαν πείραμα, να δω άμα θα βγούνε. Δεν νομίζω ότι θα βγούνε μεταξύ μας, αλλά εντάξει, όλα καλά. Για πάμε κουζίνα. Λοιπόν, παιδιά, καλώς ήρθατε πίσω στην κουζίνα μου. Είμαστε εδώ στο χωριό, είμαστε σε ένα νοικιασμένο σπίτι. Έχω αυτή την κουζινούλα, η οποία μια χαρά με βολεύει να κάνουμε τα φαγητάκια μας εδώ με τον Ανδρέα. Και να σας πω την αλήθεια, θα ήθελα να έχω περισσότερο πάγκο, γιατί το χρειάζομαι, γιατί απλώνομαι σαν τον τραχανά. Αλλά τι να κάνουμε, θα βολευτούμε με αυτά που έχουμε, μια χαρά, μας δουλεύουν όλα, μας τα καταφέρνουμε κτλ. Θα ξεκινήσουμε λέγοντάς σας 3 βασικά πράγματα τα οποία έχουν εξαιρετικά οι περιοχές εδώ. Πρώτο είναι μεσσηνιακό ελαιόλαδο. Παιδιά, κοιτάξτε. Το ελαιόλαδο αυτό το έχουμε πάρει από τη Φοινικούντα. Είναι φρέσκο. Δεν ξέρω αν μπορείτε να δείτε χρώμα. Έτσι, ακόμα δεν έχει ξεθαμπώσει, σκεφτείτε. Είναι φανταστικό. Έχει εκπληκτικό άρωμα. Έχει φανταστική γεύση. Το καλύτερο πράγμα. Το μεσσηνιακό ελαιόλαδο είναι ξακουστό σε όλο τον κόσμο. Το συγκεκριμένο που πήραμε είναι από φύλλο, είναι βιολογικό και είναι το υπέρτατο πράγμα. Πορτοκαλάρα από τον κήπο. Τι να σας πω, δεν μπορώ να σας μεταφέρω τη μυρωδιά. Μυρίζει εξαιρετικά, πάρα πολύ γλυκό λουκούμι. Θα γίνουν έξτρα γλυκά τα μελομακάρονα εξαιτίας αυτού.
Και φυσικά μέλι από εδώ, από την περιοχή της Μεσσηνίας. Το συγκεκριμένο είναι θυμάρι ανθοφορία ανοίξεως. Λοιπόν, ο μελισσοκόμος μας εδώ μας έκανε την τιμή να μας το κάνει δώρο. Είναι εξαιρετικό, πάρα πολύ νόστιμο. Οπότε με αυτά τα 3 υλικά νομίζω ότι δεν είναι πολύ δίκαια τα πράγματα για τα μελομακάρονα σε σχέση με κάποιον που δεν έχει αυτά τα ντόπια υλικά. Αλλά τι να κάνουμε, ό,τι έχει ο καθένας θα πορευτεί και πιστεύω αν την εκτελέσετε και σας βγει καλή, θα είναι όλο μια χαρά. Έλα πεις ένα γεια στον κόσμο. Είμαι λίγο ιδρωμένος. Ο Ανδρέας έκανε εργασίες. Σκύψη, γιατί δεν πρέπει να δείχνει το βάγκο. Ο Ανδρέας... Βίντεο bombing θα κάνω τώρα. Βίντεο bombing. Είμαι ιδρωμένος. Πόμπο, είσαι ιδρωμένος. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ένα σημαντικό πράγμα που πρέπει να ξέρουμε για τα μελομακάρονα είναι ότι πρώτα φτιάχνουμε το σιρόπι, το αφήνουμε να κρυώσει και στη συνέχεια θα φτιάξουμε και τα υπόλοιπα. Οπότε θα ξεκινήσουμε το σιροπάκι. Θα σας βάλω και εδώ κάπου στο βίντεο να βλέπετε και τα υλικά, αλλά και στην περιγραφή του βίντεο θα υπάρχουν, οπότε μην ανησυχείτε, θα τα βρείτε όλα εδώ, αλλά θα τα λέω και καθώς προχωράμε. Λοιπόν, για να κοιτάω εγώ, θέλουμε μισό λίτρο ή 500 ml νερό. Θα βάλω εδώ από την καλατούλα μου να μετρήσω. Μισό λίτρο, να το ορίστε, αυτό ήτανε. Το ρίχνω στην κατσαρόλα. Ωραία. Πάει αυτό, τελείωσε. Ανάβουμε και το μάτι μας. Και έχουμε και 600 γραμμάρια λευκή κρυσταλλική ζάχαρη. Αυτή είναι η βάση, είναι το σιροπάκι μας εδώ. Εντάξει. Ξεκινάμε το σιρόπι, δεν θέλει πάρα πολύ ώρα για να μαγειρευτεί, δηλαδή θέλουμε ίσα ίσα να ανακατευτεί η ζάχαρη και να γίνει. Θέλουμε ένα βρασμό περίπου 5 λεπτά, θα το δούμε. Παιδιά, δεν είμαι ζαχαροπλαστικά, δεν έχω όλα τα κατάλληλα εργαλεία της ζαχαροπλαστικής, αλλά αυτή τη συνταγή, ακόμα και να μην έχετε τίποτα στο σπίτι σας, δεν έχετε πρόβλημα. Εν τω μεταξύ, για κάποιο λόγο, από τότε που μετακόμισα στην Αθήνα εδώ, δεν έχω πάρει αυτό που στίβει στο χυμό, ρε παιδί μου. Τίποτα δεν έχω. Και το στίβω έτσι στο χέρι. Δεν πειράζει. Και τι να κάνουμε. Βολευόμαστε. Λοιπόν, έχουμε ρίξει εδώ πέρα το νεράκι τη ζάχαρη. Θα ανακατέψω ελαφρά και θα κάνω το εξής. Όπως θα δείτε, δεν έχω βάλει το μέλι. Και το μέλι θα μπει στο τέλος και αφού αποσύρουμε από τη φωτιά. Δεν θέλουμε να μαγειρευτεί το μέλι μέσα στο σιρόπι. Εντάξει, ρίχνω μέσα στο σιρόπι, που θα δείτε ολόκληρο το πορτοκάλι. Δεν μας πειράζει καθόλου. Βάζουνε φλούδα κανονικά. Εγώ το ρίχνω ολόκληρο. Το έχω δει στη συνταγή, το κάνουνε. Και κανελίτσα. Λοιπόν, μαγειρεύουμε τώρα. Εδώ, ανακατέψουμε. Να σας το δείξω και να το δείτε πώς μοιάζει. Έτσι. Να το. Στην κατσαρολίτσα πώς είναι. Τώρα κατέβουμε να λιώσει ζάχαρη, να μαγειρευτεί για 5 λεπτάκια. Μόλις είναι έτοιμο θα επιστρέψουμε. Μόλις ξεκινήσει να πάρει βράση, έχω και το πολύ ωραίο timer που μου πήρε ο Αντρέας. Είναι πάρα πολύ ωραίο, δεν είναι καταπληκτικό. Αλλά έχω και άλλο που μου έχει πάρει, ντοματίλο. Αυτό είναι πιο cute. Αλλά δεν είναι τόσο αξιόπιστο, γι' αυτό πήραμε και το δεύτερο που είναι πιο professional. Έτσι. Λοιπόν, επαναρχόμεθα. Λοιπόν, επιστρέψαμε. Έχουμε φτιάξει το σιροπάκι μας, το βλέπετε εδώ, είναι ωραίο, έτσι, δεν έχει πήξει, το βλέπετε. Έχω φερέσει τώρα και το πορτοκάλι γιατί θα καραμελώσει εντελώς. Και βάζουμε τώρα μελάκι. Το έχω αφήσει 1-2 λεπτάκια, έτσι, γιατί δεν θέλω να μου ψηθεί το μέλι. Πάμε. 700
γραμμάρια μέλι θέλει. Πω. Κοίτα εδώ, κοίτα ομορφιές. Κοίτα ομορφιές. Θα γίνονται πιο λαχταριστά. Είναι ακόμα ζεστό το σιρόπι, έτσι. Θα το αφήσουμε τώρα να κρυώσει. Εδώ. Πάρα πολύ ωραίο χρώμα και άρωμα. Θα δείτε τώρα πως το σιρόπι και έχει έτσι λίγο πήξει λόγω του μελιού. Άρα, δεν ξέρω αν το βλέπετε, δεν είναι, έτσι. Δεν είναι πηχτό σιρόπι. Έτσι πολύ έντονο. Είναι ακόμα ζεστό, έτσι βέβαια επισημαίνω. Πολύ προσοχή με τα σιρόπια, παιδιά. Να σας το δείξω εδώ. Χρειάζομαι πολλές κάμερες για μαγειρική. Έτσι, το καταλαβαίνετε. Μία να στέκει από πάνω, μία από εδώ, μία από εκεί. Δεν έχουμε. Τι να κάνουμε. Θα βολευτούμε με ό,τι έχουμε. Έτσι δεν είναι. Λοιπόν, και πάμε να προχωρήσουμε τώρα στο μελομακάρονο. Είναι πάρα πολύ εύκολη και απλή συνταγή. Δεν χρειάζεται μίξερ, δεν χρειάζεται τίποτα. Είναι σχεδόν vegan. Αν είσαστε vegan και τρώτε μέλι, το μέλι είναι το μοναδικό πράγμα που δεν τρώνε οι vegan. Όλα τα υπόλοιπα είναι εντελώς vegan. Άρα, αν μπορείτε να φτιάξετε το μελομακάρονο και να το μελώσετε με σκέτο σιρόπι χωρίς μέλι, είναι μία vegan συνταγή. Αν νηστεύετε και τα λοιπά και τρώτε μέλι στη νηστεία, γιατί είναι νηστίσιμο έτσι γλυκό, μια χαρά. Σε αυτή την περίπτωση, μελομακάρονο, τίποτα. Ούτε βούτυρο, ούτε αυγά, ούτε γάλατα, ούτε τίποτα. Λοιπόν, αλευράκι το έχω σκοινίσει 1 κιλό και το αφήνω στην άκρη το αλεύρι προς το παρόν. Θα πάμε να ασχοληθούμε με τα υγρά υλικά, τα οποία θα τα ανακατέψουμε όλα μαζί. Και μετά θα τα ανακατέψουμε μαζί με το αλευράκι μας. Θέλουμε, όπως είπαμε, 200 γραμμάρια χυμό πορτοκαλιού. Τον έστυψα από το πορτοκάλι που μαζέψαμε απ' έξω. Έτσι το ρίχνουμε στον μπολ. Εξαιρετικό, πάρα πολύ γλυκό. Έφυγε. Το δεύτερο που θα βάλουμε σε αυτή τη φάση είναι σόδα, παιδιά. Τι θέλουμε? Θέλουμε το πορτοκάλι, επειδή είναι όξινο, να αφρίσει. Κάτσε, κούνησα τις κάμερες εδώ. Μισό λεπτά για να βλέπετε. Οπότε θέλουμε 1 κοταλάκι του γλυκού σόδα μέσα στο πορτοκάλι, το βάζουμε σε αυτή τη φάση, αυτό να το προσέξετε, γιατί θέλουμε να κάνει να φρίσει. Λοιπόν, βάζουμε 1 κοταλάκι του γλυκού. Το βλέπετε πως αφρίζει? Να το, έγινε το effect. Άφρισε. Κάνουμε και ένα κατεμά έτσι απλό. Πάμε. Το επόμενο στάδιο είναι να βάλουμε ξύσμα από 1 πορτοκάλι. Να φέρω το ξύσμα. Ξύσμα από 1 πορτοκάλι. Τεύω ελαφρώς. Έτσι βλέπετε συνεχίζει να φρίζει. Βάζουμε ζάχαρη. 150 γραμμάρια ζάχαρη κρυσταλλική. Δεν ήθελε να βγει. Λοιπόν, βάζουμε τα έλαια, έτσι. Έχουμε 220 ml σπορέλαιο, 1 ηλιέλαιο θα βάλετε. Και 220 ml ελαιόλαδο. Αν δεν έχετε ελαιόλαδο, γιατί βρίσκεστε στο εξωτερικό και δεν μπορείτε να βρείτε, μπορείτε να βάλετε όλη την ποσότητα σε σπορέλαιο. Θα βγουν και πιο ελαφριά. Το μυστικό, παιδιά, στο μελομακάρονο είναι τόσο το σχήμα, όσο και το σιρόπιασμα. Αυτή είναι όλη η μαγεία. Κατά τα άλλα, τα πράγματα είναι απλά. Λοιπόν, έχουμε μισό λεπτάκι, θα βάλουμε κανέλα γαρίφαλο. Κανέλα γαρίφαλο, εδώ, 1 κουταλάκι του γλυκού κανέλα, μισό κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο και τα γκρεμίζω όλα και 50 ml κονιάκ. Ένα κονιάκ, τώρα ξέρετε, εγώ βάζω μεταξά 3 αστέρων της μαγειρικής, τίποτα σπουδαίο. Θα ανακατέψουμε εδώ ελαφρά
και θα βάλω και ένα κουταλάκι του γλυκού baking. Έτσι. Αυτό δεν το είχα βάλει σε τέτοιο, θα το βάλω έτσι. Ένα κουταλάκι του γλυκού baking. Λοιπόν, το θέλω αυτό. Και τώρα ανακατεύουμε. Και να σας πω κάτι ακόμα καλύτερο που έχω δει και κάνουνε γκρόουσερ λίγο, αλλά θα το κάνω κι εγώ. Θα ανακατεύουμε τα χέρια. Έτσι. Να πάνε όλα παντού να διαλυθούν. Λίγο. Δεν θέλει πάρα πολύ. Τα βλέπετε. Θα γίνει ένα πράγμα αυτό. Λοιπόν, αυτό το μείγμα τώρα το παίρνουμε. Έχουμε το κοσκινισμένο μας αλευράκι εδώ και το ρίχνουμε μέσα. Αυτό έτσι. Να πάρουμε τη ζάχαρη έτσι. Τέλεια. Αυτό έτσι. Και τώρα ανακατεύουμε. Παιδιά, δεν θέλει πάρα πολύ ανακάτεμα. Πολύ σημαντικό αυτό. Γιατί όσο το ανακατεύουμε πάρα πολύ, τόσο περισσότερο σφίγγει το μελομακάρονο. Αυτό είναι το μυστικό που έμαθα εγώ. Ακολουθήστε το. Ίσα ίσα να γίνουν ένα σώμα τα υγρά με το αλευράκι και θα έχουμε μία ζύμη σαν μπισκότο, ας πούμε, σκεφτείτε. Τώρα, θα μου πείτε γιατί πρέπει να κάνουμε αυτό το σχηματάκι το μακρουλό. Πρέπει, γιατί και να χαράξουμε, τέλος πάντων, να δώσουμε ένα σχήμα. Ο λόγος που το κάνουμε αυτό, γιατί θέλουμε να έχουμε μεγάλη επιφάνεια στο μπισκότο του μελομακάρονου, για να μπορέσει να μπει το σιρόπι. Έτσι. Βλέπετε, το πήρε ωραία, είναι ακριβώς η συνταγή. Το πήρε ωραία και προσπαθώ όσο πιο ανέμακτα μπορώ, απλά να μην έχω αλεύρια στη ζύμη μου. Δεν ξέρω αν βλέπετε, ή αν έχω κάτσει από μπροστά. Να το. Όσο συνεχίζω τώρα εγώ να κάνω υπερβολικό ζύμωμα, θα δείτε ότι θα αρχίσει να σφίγγει. Δεν το θέλω. Αυτό. Εδώ είμαστε. Είμαστε έτοιμοι. Το μακάρονο ζύμη έχει γίνει. Είναι έτοιμη. Έχει πάρει και αυτό το σκούρο χρώμα με την καντέλα από το γαρίφαλο. Σε λίγο η κουζίνα μου θα αρχίσει να μυρίζει φανταστικά. Το επόμενο πράγμα που θα κάνω, βγάλω αυτά τα γάντια λίγο, βάλουμε άλλα για να πλάσουμε, είναι να κάνω το εξής. Έχω βάλει στο φούρνο, παρεπιπτόντως, λίγο καρυδάκι. Θα το περιμένω γιατί μου αρέσει να το ψήνω λίγο. Το καρύδι μπορείτε να βάλω 5 λεπτάκια. Το καρύδι, αυτό που προτείνεται είναι να γίνει το εξής. Είτε θα το κόψετε με το μαχαιράκι σας, είτε θα βάλετε σε μια σακούλα να το χτυπήσετε, ή θα το βάλετε λίγο στο blender, απλά, ξέρετε, όχι να γίνει τρίμα, να έχει χοντρά κομμάτια, γιατί μας αρέσει το δάγκωμα. Ο καθένας όπως το προτιμάει βέβαια, αλλά το ιδανικό, η κλασική συνταγή είναι να έχει δάγκωμα. Μόλις τελειώσουν τα καρυδάκια, επιστρέφω για να ζυμώσουμε. Εδώ είμαστε και ξεκινάμε να ζυμώνουμε. Παίρνουμε λοιπόν τόση ζύμη περίπου, την πλάθουμε καλά. Όπα. Την πλάθουμε καλά. Ωραία, έτσι. Και το κάνουμε έτσι λίγο μακρόστενο. Το μελομακάρονό μας. Και έχω αυτή τη σίτα εδώ, όπου το πατάω ελαφριά για να μου κάνει... Πρόκειται να δουλέψει αυτό. Νομίζω ότι έχει μεγαλύτερη τρύπα. Δεν έχει μεγάλη τρύπα. Δεν πρόκειται να δουλέψει. Ωραία. Οπότε θα το κάνουμε με πυρούνι όπως το κάνουμε κανονικά. It is what it is. Λοιπόν, πλάθουμε το μελομακάρονα. Έτσι, περίπου σε αυτό το μέγεθος. Δεν θέλουμε να τα κάνουμε πολύ πλακουτσωτά. Θέλουμε να έχουν λίγο όγκο. Δεν είναι σαν τα cookies, ας πούμε. Γιατί κάποιος θα πει, εφόσον θέλουμε περισσότερη επιφάνεια για το σιρόπι, γιατί μην τα κάνω
έτσι πλακουτσωτά. Δεν το θέλουμε αυτό, γιατί μετά κινδυνεύει να μας λιώσει μέσα στο σιρόπι και να το ψάχνουμε. Ελπίζω ο Αντρέας να έχει όρεξη για μελομακάρονα φέτος, γιατί θα βγουν μπόλικα. Μπορείτε να κάνετε και τη μισή συνταγή αν δεν είσαστε πολύ στο σπίτι. Ή αν έχετε αγοράσει ή αν σας φέρανε και τα λοιπά και θέλετε απλά να φτιάξετε λίγο για συμπλήρωμα. Λοιπόν, αν κάνετε αυτό το μέγεθος, θέλουμε 22 λεπτά ψήφισιμο. Αν κάνουμε μικρότερο τα μπουκίτσες, θέλουμε 20 λεπτά ψήσιμο. Αν κάνουμε μεγάλα, θέλουμε 25 λεπτά ψήσιμο. Το φούρνο θα τον βάλετε στους 180 βαθμούς με αέρα και πάνω κάτω. Εγώ θα συνεχίσω να πλάθω και θα τα πούμε στο σιρόπιασμα, παιδιά. Όταν ήμουν μικρούλα με τη γιαγιούλα μου, κάναμε κουραμπιεδάκια τα Χριστούγεννα και με βοήθαγε, γιατί βοήθαγα να τα πλάσουμε. Και έτσι έχω πολύ ωραίες γλυκές αναμνήσεις από τέτοια. Και μελομακάρονα έφτιαχνε, αλλά τα κουραμπιέδες άρεσαν του παππούκα. Και άρεσαν και σε εκείνους, άρεσε η άχνη, ζάχαρη, δεν ξέρω τι. Και έτσι έφτιαχνε πιο συχνά κουραμπιέδες και εκτός Χριστουγέννων έφτιαχνε κουραμπιεδάκια. Έκανε μικρά μπουκίτσες και έβαζε είτε λουκούμι μέσα, είτε αμύγδαλο κτλ. Λοιπόν, τώρα που έχουμε κάνει αυτή τη διαδικασία, προσπαθώ να είναι σχεδόν ίδια, ρε παιδιά. Εντάξει, δεν θέλουμε να είναι τέλεια. Ρίξτε μια ματιά εδώ, θα το φέρω εδώ το ταψάκι. Προσπάθησα να το κάνω με αυτό, αλλά δεν μου βγήκε. Τι να κάνω. Άμα έχετε μεγάλο διχτυωτή σίτα με μεγαλύτερο καρέ, μπορείτε απλά να το πατήσετε για να κάνει αυτό το σχήμα του καρέ για να δημιουργήσει περισσότερη επιφάνεια. Τώρα εμείς επειδή δεν έχουμε, θα πάμε με το πυρουνάκι και θα κάνουμε αυτό το πράγμα. Υπάρχουν και τσιμπιδάκια για τα μελομακάρονα, υπάρχουν διάφορα πράγματα. Αλλά στην ουσία για να τα φτιάξετε και να τα απολαύσετε, δεν χρειάζεται τίποτα από όλα αυτά. Ένα πυρούνι φτάνει. Και μπορείτε να το κάνετε με τα παιδιά σας, με τα εγγονάκια σας, με την παρέα σας, τις φιλενάδες σας. Ωραίο να μαζεύονται και οι γυναίκες έτσι, της οικογένειας, να μαγειρεύουν για τα Χριστούγεννα. Με την οικογένεια το έχω αυτό σαν ανάμνηση πολύ έντονο. Δεν βάζω μεγάλη μαεστρία όπως βλέπετε, λίγο ό,τι να είναι. Το θέμα είναι να είναι νόστιμο. Παιδεύω και ιδιαίτερα. Δεν ξέρω, όσοι έχετε OCD μπορεί να νευριάσετε τώρα μαζί μου. Αλλά εγώ έχω και να μαγειρέψω μετά οπότε. Τι να κάνεις. Κανονικά, εδώ στη Μεσσηνία που είμαι, δίπλες έπρεπε να σας δείξω. Αλλά επειδή είμαστε πολύ λίγο καιρό στη Μεσσηνία, δεν ξέρω να κάνω δίπλες. Πρέπει να μου μάθει εδώ μαστόρισα της περιοχής. Για να μπορώ να μάθω και να σας δείξω. Οπότε μάλλον θέλω λίγο προϋπηρεσία στο να. Γιατί είπαμε almost villagers. Δεν έχουμε γίνει ακόμη. Για πάμε φούρνο. 180, ωραία είμαστε. Εδώ είμαστε. Ψηλά για να ψηθούν και από κάτω. Ένα κόλπο που έχω μάθει. Και πάμε. 23 λεπτάκια. Βάλω στο timer.
γιατί αυτό είναι το μέγεθος που έχω κάνει, είναι λίγο μεγαλούτσικα. Η επόμενη φουρνιά θα την κάνω λίγο μικρότερη για να κάνω έτσι ένα πυργάκι. Λοιπόν, περιμένουμε να περάσει η ώρα. Και όσο περιμένω, θα ετοιμάσω λίγα πράγματα ακόμα. Θα ετοιμάσω την επόμενη φουρνιά, γιατί έτσι πάει αυτό. Μόλις βγουν αυτά, θα τα σιροπιάσουμε. Αυτό που ήθελα να σας πω είναι όταν μετακομίσαμε από την Αθήνα εδώ στη Μεσσηνία, αφήσαμε πάρα πολλά πράγματα πίσω και δεν έχω πιατέλες. Τις άφησα, λέμε άντε θα κάνουμε minimalism. Έχω αυτό το δισκάκι, το χρησιμοποιώ όταν φτιάχνω κέικ του Ανδρέα, δεν φτιάχνω όλο γλυκό εκτός από κέικ. Και έκανα κουλουράκι, ας πούμε, μείωσα τόσο και τώρα το μελομακάρονα. Από πέρσι μέχρι φέτος έχω φτιάξει μόνο κέικ σε γλυκό. Έτσι, παρ' όλα αυτά μαγειρεύω κάθε μέρα, έτσι, γιατί δεν έχουμε εδώ delivery και τέτοια πράγματα. Οπότε, ναι. Τι να κάνουμε. Η μαγειρική μου αρέσει. Μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα μαζί στη μαγειρική, άμα σας αρέσει και θέλετε συνταγές. Και θα προσπαθήσω εν καιρό, εάν έχω και ντόπιες συνταγές, να φτιάξουμε και πράγματα εδώ, τοπικά. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Καταρχάς θέλω να μάθω. Οπότε, αν ξέρετε να τις μοιραστείτε μαζί μου, να τις κάνουμε μαζί, να συναντηθούμε κάπου. Άμα είστε κάπου εδώ κοντά, να κάνουμε μαζί μαγειρική. Θα το τραβήξουμε άλλο σε ένα βίντεο και θα το μοιράσουμε σε όλους τους άλλους που είναι στην παρέα μας. Έτσι θεωρώ. Θα είναι ωραία. Θα είναι ωραία. Λοιπόν, πάμε να βγάλουμε τώρα τα μελομακάρονά μας. Αυτά τα έψησα 25 λεπτά. Γιατί 25 λεπτά θέλανε. Έτσι. Έτοιμα είναι. Τα βγάζω. Και τα ρίχνω ζεστά όπως είναι. Δεν θα τα ρίξω ένα-ένα γιατί θέλω να τα... Τώρα αυτά έτσι πως είναι ζεστά από την κατσαρόλα τα ακούτε τώρα πως κάνουν τσιρ τσιρ τσιρ. Κιάχομαι. Μην το κάνετε αυτό χωρίς εξοπλισμό. Κανονικά πρέπει... Εντάξει, ας το κάνουμε έτσι. Λοιπόν, θα μετρήσουμε απλά μέχρι το 10, πάρα πολύ γρήγορα. Αυτά θα ρουφήξουν ό,τι είναι να ρουφήξουν, τα βγάλουμε κατευθείαν. Δεν θέλει κάτι άλλο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Μ' αρέσει που μετράω και με τα δάχτυλα. Λοιπόν, θα τουμπάρουμε έτσι να πάει και από την άλλη το σιρόπι. Και αφαιρούμε. Αυτά τώρα είναι στο φούρνο. Μιλάμε κουζίνα. Μυρίζει φανταστικά. Κανέλα, γαρίφαλο, πορτοκάλι. Λοιπόν, πάμε. Αφαιρώ και τα βάζω σε μια σχαρίτσα. Εδώ βλέπετε. Έχω χρησιμοποιήσει τη σχάρα του φούρνου. Άμα δεν έχεις τα σετ του ζαχαροπλάστη, πρέπει να είσαι και λίγο... Να βάζεις λίγο τη φαντασία σου να δουλεύεις. Σιγά τη φαντασία θα μου πεις τώρα. Άσε μας ρε Λίλη. Κοίτα το, μελωμένο, κοίτα ομορφιά. Αυτό τώρα τι έκανα, γιατί το έχω εδώ. Το έχω για το μέλι. Όπως βλέπετε μιλάω και μόνο μου. Θα ρίξουμε τώρα και τα next batch. Αυτά μου βγήκανε μεγάλα, και τα μεγάλα που τα έκανα. Αυτά θα κάτσουν κάτω-κάτω. Είναι για τις ζόρικες τις νύχτες. Καταλαβες. Χοπ. Έξω. Έξω. Αυτά τώρα έχουν μελώσει όσο χρειάζεται. Το ρουφάει μέσα το μελομακάρονο. Και είναι έτοιμο. Τέλειο. Κάτσε, γιατί αυτά έχουν ώρα που έχουν βγει. Θα τα ρίξω πολύ γρήγορα. Έτσι. Τανκ, τανκ, τανκ. Τανκ, τανκ, τανκ. Τανκ. Μπες μέσα. Τα βαπτίζουμε λοιπόν μες στο σιροπάκι. Και θα κάνω το εξής. Έτσι, θα βγάλω αυτό το χαρτάκι, θα βάλω το άλλο, γιατί το έχω ήδη ετοιμάσει αυτό το... Και αυτό είναι πολύ ωραίο σκεύος για το... Εγώ το έχω πάρει για την πίτσα, αλλά μπορείτε να φτιάξετε μπισκότες αυτό, γιατί είναι τρυπητό, οπότε ψήνεται και από κάτω. Αυτά, όπως βλέπετε εδώ που έχω κάνει,
Είδα μικρούλια, θα ψήσουμε 20 λεπτά. Τι μικρούτσικα. Και έτσι θα βάλω τα... εδώ ξέχασα να κάνω σχέδιο. Έλα βρε Λίλη, δεν πειράζει, τα γρήγορα. Μην καείτε, παιδιά, ντροπή. Κρίμα. Λοιπόν, ξανά βάζω ψηλά, παιδιά, μυστικό, ψηλά. Βάλτε το ψηλά. Βάρινε. Λοιπόν, μισό λεπτάκι. Εδώ θέλουμε ακόμη ένα πράγμα να κάνουμε. Παίρνουμε μέλι. Πού είναι ο σύζυγος όταν τον χρειάζεσαι, βρε παιδί μου, να σου ανοίξει ένα βάζο. Αστείευομαι. Λοιπόν, παίρνουμε μελάκι και κάνουμε το εξής. Βάζουμε και μελάκι πάνω. Έχουν και μελάκι έτσι. Θα γεμίσω όλη την κουζίνα με μέλια. Έχει τη γεύση αυτό. Είναι φανταστικό μέλι, παιδιά. Πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Πάρα πολύ ωραίο άρωμα. Βάζουμε και μπόλικο πάνω στο καθένα. Αυτό έτσι, κοιτάξτε, μην αγχώνεστε, θα λιώσει και πάνω το μπισκοτέλο και θα κάνει και κάτι άλλο μαγικό. Θα βοηθήσει και το καρύ να κολλήσει καλύτερα. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε, τα πρώτα που έβαλα μέσα, εδώ κάτω, είναι λιγότερο. Έτσι, βάζουμε και το καρύδάκι. Άλλο που μου αρέσει να κάνω στα καρύδια, βάζω λίγο κανέλα και γαρίφαλο, να ξέρετε. Λίγο το ανακατεύω μετά. Και ρίχνω εδώ από πάνω. Θέλω να είσαστε γενναιόδοροι με το καρύδι. Δεν θέλω τσιγκουνιές. Τα δείχνω εγώ αυτά που κάνω ή τσάμπα τα κάνω. Αν δεν τα δείχνω. Έτσι είναι όταν είσαι one woman show. Να αγχώνεστε, τώρα θα σας τα δείξω, να τα. Βουίπ, κατευθείαν μες στην κάμερα. Τεράστια είναι. Θα σας βάλω και τα μικρούλια που θα βάλω πάνω να κάνουμε τσιπυργάκι. Το συνικό τείχος του μελομακαρονίου θα φτιάξουμε. Όσο περιμένουμε τα μελομακάρονα μας να βγουν από το φούρνο, να πούμε άλλη μια φορά τα υλικά. Για τη ζύμη θα χρειαστούμε 1 κιλό αλεύρι για όλες τις χρήσεις, κοσκινισμένο. Σημαντικό να είναι κοσκινισμένο, θα βοηθήσει πάρα πολύ. 220 ml ελαιόλαδο. Αν έχετε εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο και είσαστε εδώ από την περιοχή σαν και εμένα τυχεροί, χρησιμοποιήστε αυτό. 220 ml, αλλά τόσο δηλαδή ηλιέλαιο. Είναι έτοιμα, θα τα βγάλουμε. 150 γραμμάρια ζάχαρη κρυσταλλική. 200 ml χυμό πορτοκαλιού, φρεσκοστημένο πορτοκάλι, ξύσμα από 1 πορτοκάλι, 50 ml κονιάκ, 1 κουταλάκι του γλυκού κανέλα, μισό κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο, 1 κουταλάκι του γλυκού baking powder, 1 κουταλάκι του γλυκού σόδα και μία βανίλια αν θέλετε, προαιρετικό. Τώρα, για το σιρόπι θα χρειαστούμε 500 ml νερό, 600 γραμμάρια ζάχαρη κρυσταλλική, θα τα ανακατέψετε, θα τα βάλετε με 1 ή 2 στικ κανέλας, αν θέλετε πετάξετε και ολόκληρο γαρίφαλο αν έχετε, και 1 πορτοκάλι κομμένο στη μέση, θα τα βράσετε για 5 λεπτά και στο τέλος θα βάλετε 700 γραμμάρια μέλι. Για το σερβίσμα φυσικά θα τρίψετε το καρυδάκι σας, πετάξτε λίγο κανέλιτσα και εκεί μέσα, θα δώσει έξτρα νοσημιά και έξτρα μέλι. Οπότε ένα βάζο μέλι νομίζω χρειάζεται για να εκτελέσετε όλη αυτή τη συνταγή και όλα τα υπόλοιπα που είπαμε. Για πάμε να βγάλουμε τα μικρούλια να δούμε πώς έγιναν τα μικρούλια. Παιδιά, είμαστε έτοιμοι να τα βαφτίσουμε.
Βάπτισμα. Κάτσε, αυτό το κάνουμε μέσα. Δεν χωράνε κι όλα μέσα. Πάπα, τσιτσιρίζουνε. Για πάμε να δούμε, παιδιά. Εδώ είμαστε. Αυτά τώρα, επειδή είναι ζεστά, ρούχα σου χρειάζονται. Δεν έχουν θέμα. Και δεν θέλουν και πολύ παραπάνω να κάτσουν μέσα, γιατί θα γίνουν 100 κιλά. Ούψι, Daisy. Έχω κάνει την κουζίνα χάλια, είναι όλοι μέσα σε ένα σιρόπι. Δεν βαριέσαι, καλή καρδιά. Καλά να περάσετε, παιδιά, αυτά τα Χριστούγεννα. Να είσαστε κοντά με όσους αγαπάτε. Εγώ και η πιατέλα μου, με τα ωραία μελομακάρονα, να σας χαιρετάμε για τώρα. Σας εύχομαι καλή επιτυχία να τα φτιάξετε. Να τα φτιάξετε. Και χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Θα τα πούμε στο επόμενο. Γεια χαρά! Και λέει, θα μοντάρω το βίντεο μετά τα Χριστούγεννα. Κανένας δεν θα φτιάξει τη συνταγή. Και κανένας δεν θα τη δει. Κανένας δεν θα τη φτιάξει. Τίποτα. Εντάξει, εμείς θα πούμε μελομακάρονα όμως. Με μία χρονοκαθυστέρηση μεγάλη. Έχω αργήσει να φτιάξω και φαγητό, καταλαβαίνεις τώρα τι έχει γίνει. Νομίζω ότι γίναμε.